Η σημερινή μας συγκέντρωση βρίσκει ενωμένα ξανά τα σωματεία των εργαζόμενων στις κατασκευές σε μια ακόμα κλαδική απεργία. Με απόφαση της Γενικής μας Συνέλευσης συνεχίζουμε να βαδίζουμε μαζί με τους οικοδόμους, τους ηλεκτρολόγους, το ξύλο, τα σωματεία του ελληνικού και της γραμμής 4 του μετρό που συσπυρώνουν όλες τις ειδικότητες των εργαζόμενων στα δύο μεγαλύτερα έργα στη χώρα. Τα σωματεία που προχώρησαν σε 48ωρη απεργία διεκδικώντας ουσιαστικές αυξήσεις μισθών, ανθρώπινο ωράριο, την προστασία της υγείας και της ασφάλειας. Βαδίζουμε μαζί ενάντια στον κοινό μας αντίπαλο, τους εργοδότες του κλάδου, το κράτος και τις κυβερνήσεις τους. Αυτούς τους εργοδότες που πίσω από τη δίθεν κοινωνική προσφορά με τα εγκληματικά τους έργα, τη δίθεν υπευθυνότητα με την εφαρμογή της νομοθεσίας και των διεθνών προτύπων στην ασφάλεια των εργαζόμενων, την προσφορά χιλιάδων θέσεων εργασίας, που διαφημίζουν με τις ακριβές διαφημιστικές τους καμπάνιες που κατακλείσουν τα μέσα ενημέρωσης, προσπαθούν να κρύψουν ότι τα ρεκόρ κερδών τους είναι βουτυγμένα στο αίμα δεκάδων εργατών, που τραυματίζονται σοβαρά, που μένουν ανάπηροι ή δολοφονούνται στα εμβληματικά τους εργοτάξια, καθιστώντας τον κλάδο μας πρωταθλητή στα εργοδοτικά εγκλήματα. Είναι τα ίδια κέρδη που γεννιούνται από τη δουλειά 10ωρα και 12ωρα, 6-7 μέρες τη βδομάδα. Είναι τα κέρδη που στηρίζονται στα δεκάδες δισεκατομμύρια ευρώ των δημοσίων έργων που τους χορηγεί το κράτος από τα ματωμένα πλεονάσματα της φορολιστίας και των περικοπών, από τα πανάκριβα διόδια που πληρώνουμε και τα τέλη στα έργα ΣΔΙΤ. Τα κέρδη που εκτοξεύονται από τις κρατικές ρυθμίσεις για την πλήρη ευελιξία του εργάσιμου χρόνου, με μόνο περιορισμό την 11ωρη ανάπαυση στο 24ωρο. Την ευελιξία αυτή τη γνωρίζουμε καλύτερα εμείς που ζούμε την ομή πραγματικότητα της δουλειάς με το μπλοκάκι. Αυτό επέβαλαν οι εργοδότες των ομίλων, της Τέρνα, του Άκτορα, της Άβαξ, της Μέτκα, των μεγάλων μελετητικών και τεχνικών γραφείων, για να μας βαφτίζουν συνεργάτες, για να δουλεύουμε χωρίς ωράριο για ένα κλειστό μισθό που οδηγεί στη φθηνότερη εργατοώρα από όλους τους εργαζόμενους στα εμβληματικά τους έργα. Γι' αυτό Τέρνα, Άκτορα, Άβαξ και Μέτκα, ο ΣΤΕΑΤ και ο ΣΑΤΕ αρνούνται να υπογράψουν συλλογική σύμβαση εργασίας που να καλύπτει τη συντριπτική πλειοψηφία του κλάδου που εργάζεται με μπλοκάκι. Θέλουν να βγάλουν το ανεκτέλεστο, τα 17 δις, με το ελάχιστο εργατικό κόστος, με την ανεξέλεγκτη εκμετάλλευση που τους εξασφαλίζει εργασία με το μπλοκάκι. Έχουν την κάλυψη των αντεργατικών νόμων όλων των κυβερνήσεων για να αποφεύγουν την υπογραφή συλλογικής σύμβασης, να κατεργούν δικαιώματα. Αυτό το καθεστώς όχι απλά δεν το άγγιξε καμιά, αλλά το νομιμοποίησαν όλες οι κυβερνήσεις, Νουδού, Πασόκ και ΣΥΡΙΖΑ. Κατάργησαν τις συλλογικές συμβάσεις το 2012 και βρισκόμαστε σήμερα 13 χρόνια μετά να μην υπάρχει κλαδική σύμβαση μηχανικών, με αυτούς να έχουν ρεκόρ τζίρου και κερδών. Δεν έχουμε αυταπάτες, το ίδιο κράτος που με κάθε κυβέρνηση τους μοιράζει άφθονο κρατικό χρήμα και νομοθετεί για πάρτι τους, δεν πρόκειται να μας χαρίσει συλλογική σύμβαση. Όταν πανηγυρίζει η πλειοψηφία της διοίκησης της ΓΕΣΕΕ των εργοδοτών, αγκαλιά με τα αφεντικά και την κυβέρνηση για τη δίθεν αποκατάσταση των συλλογικών συμβάσεων, εμείς πρέπει να προετοιμαζόμαστε για σκληρό αγώνα. Γνωρίζουμε καλά ότι πίσω από τις βέλτιστες πρακτικές της Ευρωπαϊκής Ένωσης κρύβεται η συμπίεση μισθών και δικαιωμάτων. Με συλλογικές συμβάσεις στα μέτρα των εργοδοτών και μάλιστα τόσο ευνοϊκών για αυτούς που για να κηρυχθούν υποχρεωτικές θα τις υπογράφει η ίδια η ΓΕΣΕΕ των εργοδοτών. Οι ρυθμίσεις που συμφώνησε η ΓΕΣΕΕ είναι τόσο φιλεργατικές που δεν επαναφέρουν ούτε καν τη δυνατότητα του σωματείου μας, των σωματείων μας να προσφύγουν στη διαιτησία ενάντια στην εργοδοτική αδιαλαξία. Γι' αυτό με παρεμβάσεις σε δεκάδες χώρους δουλειάς που βρεθήκαμε για την απεργία, απευθυνθήκαμε στους μηχανικούς να μην έχουν καμιά εμπιστοσύνη στο κράτος, την Ευρωπαϊκή Ένωση και τη ΓΕΣΕΕ. Και από το βήμα αυτό τους καλούμε ξανά να πάρουν την κατάσταση στα χέρια τους. Με οργάνωση στο σωματείο, με μαζική συμμετοχή στους επόμενους απεργιακούς αγώνες. Γιατί μόνο αυτός ο δρόμος μπορεί να φέρει κατακτήσεις στο σήμερα.
να επιβάλλει την υπογραφή συλλογικής σύμβασης με κάλυψη των εργαζόμενων με μπλοκάκι, με ουσιαστικές αυξήσεις, να βάλει φρένο στην εργοδοτική αυθαιρεσία, την τρομοκρατία και τις απολύσεις όποιων διεκδικούν, να ανακόψει την επίθεση του εχθρικού κράτους στα δικαιώματα και τις ανάγκες μας για τα ματωμένα πλεονάσματα και τις δαπάνες του ΝΑΤΟ. Δουλεύουμε για να ζούμε ανθρώπινα με βάση τις σύγχρονες δυνατότητες. Δεν ζούμε για να δουλεύουμε και να σκοτωνόμαστε στη δουλειά. Δεν θα πεθάνουμε τρέχοντας να προλάβουμε τα χρονοδιαγράμματα των αφεντικών. Σήμερα ειδικά που τα τύπανα του πολέμου ηχούν απειλητικά και η κυβέρνηση και τα συστημικά κόμματα παρουσιάζουν τις συμφωνίες με τη ΣΥΠΑ και το Ζελένσκι ως εγγύηση για την ανάπτυξη που θα μας φέρει δουλειές, εμείς ξέρουμε καλά ότι τέτοιες επενδύσεις έγιναν και τα προηγούμενα χρόνια, αλλά δεν βελτίωσαν τις ζωές μας. Μοναδικοί ωφελημένοι ήταν και θα είναι ξανά οι μεγάλοι όμιλοι, όπως η Τέρνα με τα έργα στην Ουκρανία ή ο Άκτορας με τη μεταφορά αμερικάνικου LNG. Ενώ όλοι μαζί ετοιμάζονται να μπουν στα έργα υποδομών για την πολεμική προετοιμασία και να συμμετέχουν στην ανοικοδόμηση στα ερείπια. Όμως εμείς με τον αγώνα μας μπορούμε να ανοίξουμε τον δρόμο για την ανατροπή αυτής της πολιτικής, για να κατακτήσουμε τη ζωή μας ενάντια στην εκμετάλλευση και το ζόφο του πολέμου. Όλες και όλοι στα σωματεία μας να δυναμώσουμε την απεργιακή μάχη μέχρι να νικήσουμε την αδιαλαξία των εργοδοτών.